επέμενε πολύ στο μυστήριο της Θείας Εξομολόγησης και έλεγε κάτι πολύ σημαντικό που εμείς τότε δεν του δίναμε σημασία, γιατί δεν το γνωρίζαμε. Άκουτε τι έλεγε. Δεν ευθύνεται μονάχα ο άνθρωπος για τα παραπτώματά του, για τα αμαρτήματά του. Ο κάθε άνθρωπος έχει πάρει μέσα του και τα βιώματα των γονέων του και ειδικά της μητέρας. Δημιουργείται μια κατάσταση στη ψυχή του ανθρώπου εξαιτίας των γονέων του που την παίρνει μαζί του σε όλη του τη ζωή, αφήνει ίχνη μέσα του. Υπάρχει όμως ένα μυστικό. Υπάρχει κάποιος τρόπος να απαλλαγεί ο άνθρωπος από αυτόν το κακό. Δεν είναι καταδικασμένος ο άνθρωπος εάν έζησαν κάποια αρνητικά οι γονείς, να τα κουβαλά μια ζωή πάνω του. Ο τρόπος αυτός είναι η γενική εξομολόγηση που γίνεται με τη χάρη του Θεού. Πολλές φορές έλεγε έχω μεταχειριστεί αυτήν τη γενική εξομολόγηση και είδα θαύματα πάνω σε αυτό. Την ώρα που τα λες των εξομολόγων έρχεται η Θεία Χάρη και σε απαλλάσσει από όλα τα άσχημα βιώματα και τις πληγές και τα ψυχικά τραύματα και τις ενοχές, διότι την ώρα που τα λες ο εξομολόγος έρχεται θερμά στον Κύριον για την απαλλαγή σου. Μου έλεγε όλων των παπάδων η ευχή πιάνει και τον πιο αμαρτωλό, αλλά θέλεις να γιατρεύσεις ουσιαστικά τη ψυχή σου και τις ρίζες ακόμα της αμαρτίας που πολλές φορές οφείλονται σε μια κληρονομικότητα, πρέπει να βρεις πνευματικών προσευχόμενων. Πόση σημασία έχει η προσευχή του πνευματικού την ώρα του μυστηρίου. Γι' αυτό και ο άνθρωπος αν δεν καταλλαγεί, αν δεν ενωθεί με τον Θεό μέσω του μυστηρίου της εξομολόγησης, όλων και περισσότερες επιπλοκές θα παθαίνει στη ψυχή του. Εδώ θα αναφερθώ σύντομα σε ένα σχετικό προσωπικό μου βίωμα με τον Όσιο Πορφύριο. Κάποτε τον επισκέφτηκα. Του λέω, ξέρεις γέροντα, μου λένε ότι πρέπει να γίνω και παπάς. Και παπάς, ιερέας. Όχι μόνο μοναχός. Αλλά εγώ ξέρεις, έχω αδυναμία στα χέρια. Πώς θα γίνω παπάς? Άσε που έχω και άλλα προβλήματα, του είπα. Παραδείγματος χάρη, θυμώνω εύκολα. Είμαι απότομος. Του λέω, δεν έχω και την καλύτερη κληρονομικότητα. Μόλις του είπα τη λέξη κληρονομικότητα, ήταν κλειδίνα αυτή η λέξη. Μου πιάνει το χέρι, έτσι εδώ, έτσι, στον παλμό. Όπως παίρνουμε το σφιγμό κάποιου και μου λέει, για να δούμε, έτσι σε μιλούσε, πιο λεπτά ακόμα από μένα, για να δούμε βρε, μα δεν είναι μόνο αυτό που έχεις. Και εγώ ως ορμητικός ζωδιάτης που είμαι, του λέω, και τι άλλον έχω? Ομολογώ ότι επί μισή ώραν περίπου κατέβαινε από υπόγειον σε υπόγειον της ψυχής μου και είδε όλα μου τα χάλια, προσωπικά, κληρονομικά, επίκτητα. Και αφού μου έκανε αυτήν την Αγία Ψυχανάλυση, μου είπε, αυτός είσαι και μη ψάχνεσαι από εδώ και από εκεί, ούτε και περισσότερος, αλλά ούτε και λιγότερος. Με αυτά θα αγωνιστείς μέχρι να πεθάνεις. Και σε ευχαριστώ που άντεξες μαζί μου και άντεξα κι εγώ να βλέπω αυτά που κληρονόμησες και αυτά που έχεις. Και τώρα που θα βγεις έξω, όχι να λες από εδώ και από εκεί ότι ευωδιάζω. Γιατί το είπεν αυτό? Αυτήν την ώρα τη μισή ώρα που κατεβήκαμε στα υπόγεια της ψυχής μου, εγέμισε το κελήν ευωδία, μα πολύ ευωδία. Εγώ ένιωθα ότι βγαίνει από πάνω του. Ακούτε ο ταπεινός άνθρωπος, και αυτόν το είπε, γιατί εκείνη την ώρα γέμισε όλο το δωμάτιο ευωδία, αρώματα, σαν να πήγα σε μυροπωλείο.
Ξέρεις, μου λέει, έχω κάτι λείψει σαν Αγίον εδώ. Και όταν γίνεται καθαρή εξομολόγηση, γενική εξομολόγηση, χαίρονται αυτά. Και τα λείψανα όταν χαίρονται, ευωδιάζουν. Άκου τι ωραία ερμηνεία. Αλλά χαίρομαι κι εγώ, μου είπε, που είχες την τόλμη να κατέβουμε, Γέ μου, μαζί στον άδει της ψυχής σου.